Αυτά πέρσι, όταν πραγματοποιήθηκε η τελετή έναρξης για το πατρινό καρναβάλι 2010. Φέτος τα πράγματα διαφοροποιούνται, καθώς το πατρινό καρναβάλι 2011 είναι πρώτων πυλών, αλλά η κρίση φαίνεται ότι δεν έχει αφήσει χωρίς σημάδια και τον κορυφαίο θεσμό για την Πάτρα. Αν και πολλοί ήθελαν ένα θέαμα ξεχωριστό, ανάλογο του ιστορικού εκτοπίσματος της πόλης, ωστόσο στην πράξη θα περιοριστούν σε ένα πάρτι. Όλα τα βλέμματα στραμμένα στο πατρινό καρναβάλι, το οποίο θα ανοίξει την αυλαία του στις 22 του μηνός, οπότε και θα πραγματοποιηθεί η τελετή έναρξης. Ιδιαίτερα για την τελετή έναρξης φαίνεται ότι οι διοργανωτές του Δήμου Πατρεών προσανατολίζονται σε ένα πάρτι σε Latin ρυθμούς, με πατρινούς καλλιτέχνες και τραγούδια που θα απογειώσουν το κέφι την ώρα που ο ουρανός θα φωτίζεται από χιλιάδες πυροτεχνήματα. Ο βασιλιάς Καρνάβαλος, ως γνωστόν, θα κάνει τον ντεμπούτο του στην πλατεία Γεωργίου, καλωσορίζοντας μικρούς και μεγάλους στην καρναβαλική περίοδο. Αν και έπεσαν αρκετές προτάσεις στο τραπέζι των συζητήσεων, ακόμα και για θεατρικό δρόμενα ή άλλες διαφορετικού ύφους εκδηλώσεις, τελικά φαίνεται ότι ο Παράς έφαγε και το καρναβάλι και θα περιοριστούν οι διοργανωτές σε μια λιτή αλλά με ξεχωριστή διάθεση καρναβαλική περίοδο, έναρξη δηλαδή και συνέχεια. Όσον αφορά στις λεπτομέρειες, οι επιτελήσεις δημοτικής αρχής τις κρατούν ως εκτασφράκι στο μυστικό. Μετά τη συνέντευξη τύπου που θα παραχωρήσουν, θα μιλήσουν και θα διευκρινίσουν τι θα δουν οι πατρινοί και οι επισκέπτες. Ο κύριος Χρυσικόπουλος, στη τηλεφωνική επικοινωνία που είχαμε μαζί του, διευκρίνησε ότι όλες οι λεπτομέρειες θα δοθούν στη συνέχεια, έτσι ώστε να μπορούν οι χιλιάδες καρναβαλιστές να γνωρίζουν τις δράσεις και φυσικά να έχουν όλη την ευκαιρία να γίνουν συμμέτοχοι του κορυφαίου θεσμού για την πόλη.